Στα χέρια των κυβερνητικών ιατρών είναι η νέα πρόταση του Οργανισμού Κρατικών Υπηρεσιών Υγείας για την παραχώρηση οικονομικών κινήτρων για τις υπηρεσίες που θα προσφέρουν στη νέα εποχή του ΓΕΣΥ. Ο Αντένα εξασφάλισε και παρουσιάζει την πρόταση, η οποία καλύπτει τον βασικό και αυξημένο στόχο των νοσηλευτηρίων καθώς και των εξωτερικών ιατρίων. Ο βασικός στόχος για την εσωτερική νοσηλεία κάθε νοσηλευτηρίου έχει οριστεί στα 180 εκατομμύρια ευρώ, με αυξημένο στόχο τα 60 εκατομμύρια, που αν επιτευχθεί, το ποσοστό του κινήτρου από 5% θα ανέλθει στο 7,5%. Για την εξωτερική νοσηλεία ο βασικός στόχος είναι τα 40 εκατομμύρια ευρώ, ενώ εάν αυξηθεί κατά 25 εκατομμύρια, το κινήτρο θα ανέλθει από 7,5% σε 15%. Αναλόγως θα διαμορφώνεται και ο μισθός των 650 γιατρών που υπηρετούν στα δημόσια νοσηλευτήρια. Οι συντεχνίες των κυβερνητικών ιατρών ΠΑΣΙΚΙ, ΠΑΣΙΔΙ και ΠΑΣΕΣΥ έλαβαν την πρόταση σε συνάντηση που είχαν το μεσημέρι με τον Οργανισμό Κρατικών Υπηρεσιών Υγείας. Μας δόθηκε γραπτός η πρότασή τους στο οικονομικό σκέλος που αφορά τα κίνητρα, όπως το ονομάζω, όπως θεωρούν αυτοί, έναν συγκεκριμένο ποσό και ένα μοντέλο παραχώρησης αυτών των οικονομικών κινήτρων. Είναι ήδη το Διοικητικό Συμβούλιο σε αναμονή, θα ενημερωθεί, θα συζητήσει. Στο έγγραφο αυτό υπάρχουν αρκετά θετικά στοιχεία, αλλά και στοιχεία τα οποία χρήζουν διευκρίνηση. Όπως πληροφορείται ο Αντένα, η βασική ένσταση τους έγκυται στο ότι για όλα τα δημόσια νοσηλευτήρια έχει καθοριστεί ο ίδιος οικονομικός στόχος, κάτι που οι ίδιοι θεωρούν ανέφικτο για τις μικρότερες σε πληθυσμό επαρχίες της Κύπρου. Ειδικότερα εκφράζουν ανησυχία για την ΠΑΦΟ, όπου όλα σχεδόν τα ιδιωτικά νοσηλευτήρια έχουν ενταχθεί στο ΓΕΣΥ. Γεγονός που αυξάνει τον ανταγωνισμό και καθιστά πολύ δύσκολη έως αδύνατη την επίτευξη του οικονομικού στόχου, πόσο μάλλον του αυξημένου. Οι συντεχνίες θα συνέλθουν τις επόμενες ημέρες για να καταγράψουν τις διαφωνίες τους και να συνομολογήσουν κοινό έγγραφο προκειμένου να το παραδώσουν την Τρίτη στον ΟΚΙΠΗ. Αισιοδοξία για την επιτυχή υλοποίηση της δεύτερης φάσης του Γενικού Συστήματος Υγείας εξέφρασε ο αρμόδιος υπουργός, την οποία χαρακτήρισε μάλιστα ως μία από τις μεγαλύτερες κοινωνικές μεταρρυθμίσεις που έγιναν ποτέ στην Κυπριακή Δημοκρατία. Παρά τα πολλαπλά προβλήματα που κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε εξαιτίας της υγειονομικής κρίσης που προκάλεσε ο κορονοϊός, είμαστε έτοιμοι για το μεγάλο βήμα προς όφελος των πολιτών και όλων των δικαιούχων. Με 42 ιδιωτικά και 8 δημόσια νοσηλευτήρια και με 2.250 νοσοκομιακές κλίνες, εισέρχεται η χώρα μας την Δευτέρα στη δεύτερη φάση εφαρμογής του ΓΕΣΥ. Το επόμενο στοίχημα που θα πρέπει να κερδιθεί είναι η εξυπηρέτηση των ασθενών, των οποίων οι χειρουργικές επεμβάσεις ακυρώθηκαν λόγω κορονοϊού. Περίπου 9.000 είναι τα άτομα στη λίστα αναμονής που αναμένουν νέα ημερομηνία χειρουργείου. Να σημειωθεί ότι ασθενείς που χρειάζεται να υποβληθούν σε επέμβαση θα έχουν πλέον την ελευθερία επιλογής του ιατρού αλλά και του νοσηλευτή, στο οποίο επιθυμούν να χειρουργηθούν. Προς το παρόν, το ΓΕΣΥ θα καλύπτει μόνο χειρουργικές επεμβάσεις σε ιδιωτικά ή δημόσια νοσηλευτήρια και όχι τις πρώτες βοήθειες στα ασθενοφόρα, την ανακουφιστική αποκατάσταση, τις οδοντιατρικές και ογκολογικές υπηρεσίες.